Το τελευταίο δίμηνο κάναμε διάφορα δοκιμαστικά στο νέο Nikita SV699 του ναυπηγείου Nikita Boats. Το AGFC Live βρέθηκε εκεί για να καλύψει την ιστορία για εσάς. Ρίχνουμε το σκάφος για μια τελευταία δοκιμή λίγο πριν να βγει στην αγορά. Χαίρετε παιδιά, είμαστε σήμερα με τον κύριο Μιχάλη Αγγελάκη, κατασκευαστή της εταιρεία Nikita Boats, το ναυπηγείο Nikita Boats. Κύριε Μιχάλη, Nikita SV699, θέλετε να μας πείτε κάποια πράγματα για τα χαρακτηριστικά του σκάφους? Είμαστε πρώτα απ' όλα σε έναν υπέροχο τόπο. Ναι, είναι καταπληκτικά εδώ. Είναι καταπληκτικά εδώ, σε ένα υπέροχο κολπίσκο και έρχεται και το καλοκαίρι. Ναι. Είδατε πριν μια εβδομάδα χιόνια και τώρα. Μια εβδομάδα βάζαμε ξύλα στο τζάκι. Ναι, αλλά έχουμε σκάσει. Είναι απίστευτο. Με το καλό να έρθει το καλοκαίρι. Μακάρι. Το 699 είναι ένα σκάφος 2,70 φάρδος. Έχει εξαιρετικούς χώρους και εξαιρετικά βαθύ βε. Ειδικά η είσοδος του είναι εκπληκτική, έτσι. Κατασκευάστηκε με αυτή τη λογική. Δηλαδή ενός σκάφους που θα βγει στο Αιγαίο και θα μπορεί να ταξιδέψει σε εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες. Στις θάλασσές μας. Στις θάλασσές μας. Ναι. Είναι και το ζητούμενο των πελατών. Δηλαδή όλοι ξεκινάμε με καλές προϋποθέσεις. Βγαίνουμε έξω να περάσουμε καλά κτλ. Αλλά ποτέ δεν ξέρουμε πότε θα μας βρει ένας δύσκολος καιρός και θα πρέπει να επιστρέψουμε στο λιμάνι με δυσκολίες. Νομίζω ότι αυτό το σκάφος τα λύνει αυτά τα θέματα. Πόσα μέτρα είναι? Είναι 6,99, 7,5 μέτρα ολικό μαζί με τις πασαρέλες. Μάλιστα. Αλλά όπως βλέπεις, σου δίνει μια αίσθηση πολύ μεγάλου σκάφους. Ειδικά όταν μπαίνεις μέσα, το βλέπεις αυτό. Εγώ που έχω μπει σε διάφορα σκάφη, επειδή δουλεύω κιόλας ως skipper τα καλοκαίρια, σε φουσκωτά δεκάμετρα κτλ. Πραγματικά έχει πιο μεγαλύτερο φάρδος και μεγαλύτερους χώρους από ένα δεκάμετρο φουσκωτό. Είναι πολύ φάρδο. Δηλαδή το νιώθεις και στα τεστ που κάναμε στη θάλασσα με λίγο κερουδάκι και με αυτά, που νιώθεις ότι έχεις ένα σκάφος αντίστοιχο ενός 8-9 μέτρων ή 10 μέτρων. Είναι από τα τελευταία τεστ που κάνουμε γιατί έπρεπε να γίνουν όλα αυτά. Είδες πόσες φορές ρίξαμε, βγάλαμε μηχανές, ξαναβάλαμε, ανεβάσαμε, κατεβάσαμε, βάλαμε μικρότερες μηχανές, μεγαλύτερες μηχανές. Αυτή τη στιγμή φοράει ένα ζευγάρι 175. Που από όσο θυμάμαι έγινε το τεστ και με τη μία μηχανή. Που και με τη μία μηχανή. Και με τη μία, Και με τη μία μηχανή αυτό ήταν εκπληκτικό. Δηλαδή κατεβάσαμε τη μία μόνο μηχανή κάτω και το πλανάρι άνετα. Άρα μπορεί και σε σετ, δηλαδή δύο μηχανών, να πάμε και 150. Που σημαίνει, μπορούμε να πάμε σε 150-140. 240 που βγαίνει ένα πολύ φθηνό πακέτο και το σκάφος έχει δύναμη. Συνεχίζει να έχει τη δύναμη που χρειάζεται. Ή και σε μικρότερους κινητήρες 200-250. Μπορεί να πάρει μέχρι 350 άλογα. Εντάξει, από εκεί και πάνω είναι τρελή υπερβολή. Έτσι, δεν άρα σε μονομήχανο από 350. Εσείς λέτε προτείνετε 250 με 300. 250 με 300. Ναι, εκεί είναι η ιδανική του. Πάντα όλα αυτά έχουν σχέση με το βάρος και τα άτομα που θα χρησιμοποιούν το σκάφος, πόσα βάρη θα έχουμε μέσα, αν θα έχουμε μεγάλο τίτοπ ή όχι. Όλα παίζουν ρόλο. Ο κόσμος σας ξέρει μέχρι σήμερα σε πιο μικρά σκαφάκια, βαρκάκια, πιο πολύ για το ψάρεμα και αυτά. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό να πείτε ότι μιλάμε για ένα σκάφος άλλη κατηγορία εδώ, έτσι. Σε τι κοινό απευθύνεται το συγκεκριμένο σκάφος? Είναι σε αυτόν που είχε ένα 4,5 για να έρθει εδώ? Κοίταξε, εδώ είναι μια άλλη κατηγορία. Η αλήθεια είναι ότι ξεφεύγει λίγο από τα συνηθισμένα, γιατί εκεί είχαμε κινητήρες μέχρι 130 άλογα και εδώ μιλάμε για δημήχανα 140. Όμως ανάλογα με τον εξοπλισμό που θες να βάλεις στο σκάφος δεν φεύγει τόσο ψηλά. Δηλαδή νομίζω ότι μπορείς εύκολα να μεταπηδείς σε μια τέτοια κατηγορία όταν έχεις μια μαγιά, έτσι. Ναι, εννοείται. Χρειάζεται και το μαρούλι. Το στυλ οδήγησης που θα δείτε εκτελείται από επαγγελματίες με σκάφους ασφαλείας για τις ανάγκες του βίντεο, αλλά και για να δοκιμάσουμε την ευστάθεια και τους ελιγμούς του σκάφους. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να οδηγάμε έτσι στη θάλασσα κοντά σε λουόμενους ή περαστικά σκάφη, ειδικά από νέους χειριστές.
θέλετε να μας πείτε περίπου, επειδή είναι σίγουρα τη βλέπω την ερώτηση από τώρα στα σχόλια, πόσο περίπου βγαίνει ένα αρχικό πακέτο μέσο όρο. Οπότε το σκάφος αυτό είναι σίγουρα για κάποιον που έχει ένα σκάφος 5-6 μέτρων και θέλει να κάνει το επόμενο βήμα, μια οικογένεια, να βάλει 3-4-5 άτομα, να είναι άνετος. Να πάει με μεγάλη ασφάλεια όπου θέλει. Ακόμα και το πεντάρι που θα τον βγάλει, ένα 4-5 γεμάτο, πηγαίνεις, μπορείς να επιστρέψεις να πάει πίσω. με αξιοπρεπώς να γυρίσει με πολύ μεγάλη ασφάλεια. Όπως είδες, όλες οι δοκιμές που κάναμε, το τζάμι δεν χρειάζεται για να το καθαρίσουμε. Έτσι. Ναι, ισχύει, ούτε σπρέι. Είναι απίστευτο. Έχει πολύ μεγάλες κουπαστές, πολύ ψηλές κουπαστές. Δεν χρειάζεται ούτε καν να βάλεις κάγκελα πάνω. Είναι απίστευτη ασφάλεια. Η ίσαλος γραμμή είναι αρκετά χαμηλά σε σχέση με το πάτωμα, οπότε οι τάπες μένουν πάντα ανοιχτές. Ό,τι κόσμο και να βάλεις πάνω. Δεν παίρνει νερά μέσα. Δεν παίρνει νερά μέσα. Οπότε αυτό δίνει τη δυνατότητα στο σκάφος να μην έχει καθόλου σπρέι. Έτσι. Ναι, ισχύει. Δεν φάγαμε, έχουμε κάνει 5-6 τεστ, παιδιά, το τελευταίο δίμηνο. Δεν φάγαμε καθόλου σπρέι στο σκάφος. Ισχύει. Αυτό έχει να κάνει με τη μελέτη που κάνατε στη γάστρα και στις ψηλές κουπαστές. Η αλήθεια είναι ότι επειδή ο άνθρωπος που θα πάει σε αυτή την κατηγορία δεν θα πάρει μια βάρκα για να πάει σε μια λίμνη, έτσι, με 2 άτομα, είναι ένα σκάφος που πρέπει να ταξιδέψει. Άρα εκεί επέμεινα πολύ, δηλαδή στο να βγει μια γάστρα αξιόπλοη. Στοχεύεται στον Έλληνα που θέλει να κάνει και διακοπές, να αλλάξει, να πάει από νησί σε νησί, να μην τον νοιάζει άμα θα βγάλει ένα γεμάτο τεσάριο, να τα αλλάξει το νησί που θέλει. Ακριβώς. Είμαστε για εκεί. Άλλη κατηγορία από αυτά που είχατε μέχρι σήμερα στην εταιρεία. Μου είπες πριν που τράβαγες από τον drone να πάω γύρω στους 20 κόμβους. Ναι, ήταν δύσκολο. Μου ήταν δύσκολο, γιατί αρπάζει με τη μία κοίταζα το ομιλιόμετρο και λέω πού είναι 20 κόμβοι. Μου φαινόταν πάρα πολύ μικρή η ταχύτητα. Νόμιζα ότι είχα σταματήσει πια. Είναι όπως όταν έχεις Fiat και παίρνεις Porsche μετά. Τα 100 χιλιόμετρα δεν τα καταλαβαίνεις. Πατάς τον γκάζι έτσι και φεύγει απευθείας. Βέβαια, πέρα από σκάφος για ταξίδι και για διακοπές, είναι ίσως και το ιδανικό σκάφος για ψάρεμα, έτσι δεν είναι? Ναι, για ψάρεμα ανοιχτής θαλάσσης είναι ότι πρέπει. Έχει και κάποια χαρακτηριστικά τέτοια. Δηλαδή έχουμε βάλει και καλαμοθήκες. Έχουμε κρατήσει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία διευκολύνουν πάρα πολύ. Και όπως ξέρεις, επειδή εμείς δουλεύουμε πάνω στους πελάτες, δηλαδή γίνεται και κάπως custom δουλειά, μπορούμε να μετατρέψουμε κάποια πράγματα και να βοηθήσουν ακόμα περισσότερο. Δηλαδή κάποιοι πάγκοι που χρειάζεται δεξιά-αριστερά, κάποια πράγματα, ζωντανά δολώματα πίσω που είναι ήδη έτοιμα, με αντλίες, καλαμοθήκες σε διάφορα σημεία, ανάλογα το πώς θα μπει. Οπότε ανάλογα στον πελάτη τι θέλει, αν το θέλει με το τι θέλει. Πιο πολύ ψαρευτικό, το στείλουμε πιο πολύ ψαρευτικό. Πολλοί πελάτες μας, και από το SV το μικρό δηλαδή που χρησιμοποιείται και αυτό πολύ για ψάρεμα, χρησιμοποιούν το σκάφος και για τις δύο χρήσεις. Δηλαδή και για ψάρεμα και για βόλτα. Ναι, ισχύει. Είναι αυτή η νέα γραμμή SV που βγάλατε με το. Είναι ένα πολύ χρηστικό σκάφος. Ναι. Μπορεί να ταξιδέψει πολύ πιο εύκολα σε σύγκριση με τα προηγούμενα. Άρα είπαμε ότι το σκάφος κάνει για ταξίδι, κάνει και για ψάρεμα και επίσης κάνει και για επαγγελματικό. Έτσι, σημαντικό να το πείτε αυτό. Σημαντικό. Ότι για κάποιο tour, ακόμα και για fishing trips ή για tour σε κάποιο νησί. Κάποιος που θέλει να βάλει 6-7 άτομα πάνω, ας πούμε, να πάει ένα tour, μπορεί με αυτό το σκάφος να το έχει επαγγελματικό και να. Και πολύ περισσότερα. Ναι. Ωραία, θέλετε να μας δείξετε λίγο τους χώρους του σκάφους, να σηκωθούμε? Βεβαίως. Πάμε. Βάσει της εμπειρίας που έχω στα σκάφη, να σας πω ότι το συγκεκριμένο σκάφος για τα μέτρα του με εξέπληξε θετικά, καθώς πέρα από την εμφάνιση και το ωραίο φινίρισμά του, πατάει και πάρα πολύ καλά στο νερό και σε κάνει να νιώθεις ασφάλεια λόγω του στισίματός του, αλλά και της εξαιρετικής κατασκευής από το συγκεκριμένο ναυπηγείο. Λοιπόν, όπως βλέπεις, πίσω έχουμε τις δύο πασαρέλες. Από τη μία πλευρά, αν έχει μονή μηχανή, μπαίνει και η φεδρική μηχανή από εδώ.
και από εκεί είναι η σκάλα μας. Είναι πολύ άνετο το σκαλοπάτι για να ανέβεις, όπως βλέπεις. Έχει τεράστιο χώρο, μπαίνεις μέσα πάρα πολύ άνετα. Εδώ είναι ο χώρος για ψυγιάκι ή για ζωντανό δόλωμα. Αυτό είναι που σου έλεγα ότι μπορούμε να το μετατρέψουμε όπως θέλουμε. Αυτή τη στιγμή έχει μια απορροή ώστε να βάζεις μέσα τις παγοκίστες σου κτλ. Για να το χρησιμοποιείς για ψυγιάκι, αλλά μπορούμε να το κάνουμε και για ζωντανό δόλωμα το συγκεκριμένο. Από εδώ είναι ο χώρος για την δεύτερη άγκυρα την πίσω. Και αυτό έχει απορροή και φεύγουν κατευθείαν τα νερά έξω. Πίσω εδώ έχουμε όλο αυτό το χώρο, τον καναπέ. Εδώ, αν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε για ζωντανό δόλωμα, όπως βλέπεις, έχει clips. Βλέπεις εδώ. Ναι, και κουμπώνει. Ναι. Οπότε, άμα θέλουμε, βγαίνει. Και από εκεί. Και από την άλλη πλευρά γίνεται με το ίδιο σύστημα. Ναι. Αν θέλουμε, αυτά τα βγάζουμε για να είναι είσοδος, να μπαίνεις, να βγαίνεις. Άλλωστε, το σκάφος, όπως βλέπεις, είναι τόσο ψηλό που δεν έχει κανένα πρόβλημα στα πρίμα. Εδώ είναι ένας μεγάλος ενιαίος αποθηκευτικός χώρος. Τον έχουμε αφήσει επίτηδες ενιαίο. Έτσι ώστε ό,τι θέλουμε, τραπεζάκια, σάντεκ και τέτοια, να μπαίνουν σε κομμάτια πίσω και μπαίνουν στη ρήγματα ανάλογα με το αυτό που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Οι μπαταρίες δεν ενοχλούν καθόλου το κομμάτι. Ενώνεται από εδώ. Βλέπεις πόσο μεγάλος είναι ο χώρος. Εδώ έχουμε ένα κάθισμα σχεδιασμένο για να μπορείς να κρατηθείς πάρα πολύ καλά με τις ποτηροθήκες του. Εδώ έχει και μια βάση όταν μπαίνει το T-top να μπορεί να μπει το πίσω στήριγμα του T-top, ώστε να μην έχουμε ταλαντώσεις. Τα καθίσματα είναι bucket και για όρθια και για καθιστή οδήγηση, ώστε να μπορείς να κάτσεις έτσι άνετα, είτε ημιόρθιος είτε καθιστός. Είναι πάρα πολύ άνετα τα καθίσματα. Έχει ένα μικρό αποθηκευτικό χώρο από κάτω. Εδώ έχουμε το υποπόδιο ώστε να μπορούμε να κρατήσουμε τα πόδια μας στη στάση που θέλουμε. Ποτηροθήκες και εδώ, όπως και μπροστά. Μεγάλη κονσόλα, τεράστια. Εδώ είναι ο χώρος του τραπεζιού με τις ποτηροθήκες και κάθεσαι άνετα δεξιά-αριστερά. 4-5 άτομα άνετα. Ναι, άνετα, γύρω-γύρω. Αυτό εδώ βέβαια βγαίνει, έτσι. Βγαίνει και αυτός εδώ ο χώρος μπορεί να γίνει όλος σάντεκ, έτσι. Όλο αυτό εδώ γίνεται ένας τεράστιος χώρος για να ξαπλώσεις. Καναπές, Ένας τεράστιος καναπές. Ανάλογα με το τι θέλει ο πελάτης. Και μπροστά και πίσω γίνεται σάντεκ, γιατί βλέπεις έχει και εδώ τεράστιο χώρο. Δηλαδή βγαίνει ένα δίμετρο κρεβάτι. Ναι. Εδώ έχουμε το μεγάλο χώρο της κονσόλας που είναι και για τουαλέτα χημική, ναυτική με τον νηπτήρα της. Όπως βλέπεις, κοίτα το ύψος που έχει το σκάφος, έτσι. Ναι. Τώρα αν θα μπω μέσα θα δεις ότι στέκομαι όρθιος. Φοράει όρθιος. Ναι. Φοράς όρθιος εδώ. Βλέπεις. Φοράς όρθιος. Έχει πολύ μεγάλο χώρο. Εδώ είναι ο μπροστινός αποθηκευτικός χώρος. Μεγάλος όπως βλέπεις. Και δεξιά και αριστερά οι δύο μικροί. Εδώ όπως βλέπεις τα ρέλια τρέχουν από μπροστά μέχρι πίσω. Είναι πολύ ωραίο που μπορείς να πιάνεσαι σε όλο το μήκος του σκάφους. Και αυτό που σου έλεγα, κοίτα που είναι το ύψος της κουπαστής. Δεν χρειάζεται καν κάγκελο. Όπως βλέπεις εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο πάτημα για να μπαίνεις μέσα και αν μπει τενταπλεύσεις μπροστά να μην χρειάζεται να πατήσεις πάνω στην τέντα. Έχει χώρο τεράστιο να πατήσεις. Έχουμε βάλει μέσα τον εργάτη όπως βλέπεις, χωνευτό, ηλεκτρικό εργάτη. Παρατηρήστε ότι όσο κάνουν ελιγμούς οδηγός και συνοδηγός δεν χρειάζεται να κρατιούνται από κάπου.
Κύριε Μιχάλη, από ταχύτητες και επιδόσεις τι κάναμε, τι είδαμε στα τεστ μας? Αλέξανδρε, όπως ξέρεις, η ταχύτητα είναι κάτι σχετικό, έτσι. Δηλαδή μπορούμε να βγάλουμε πολύ μεγάλες τελικές με αυτή τη γάστρα. Εντάξει, εδώ έχουμε πιάσει με αυτές τις προπέλες 45 κόμβους. Βέβαια με μονή μηχανή οι ταχύτητες μεγαλώνουν, αλλά μπορούμε να πάμε και σε προπέλες με μεγαλύτερη τελική. Απλά δεν θα έχουμε τα κρατήματα αυτά που είδες να έχουμε. Οπότε πάντα διαλέγουμε κάποιες προπέλες οι οποίες να μας κάνουν να είναι χρυσή τομή, τέλος πάντων. Να έχουν και κάποιο κράτημα ώστε να μπορούμε να δουλέψουν πολύ καλά σε καιρό, αλλά και να μην χάσουμε και πολύ από την τελική ταχύτητα. Τι νούμερα, για πείτε μας νούμερα. Αυτές που φοράμε τώρα πάνω είναι 21,5. Αποστροφές τι έχουμε βγάλει, τις βγάλαμε όλες? Αποστροφές, ναι, πάμε στις 6.200. Πήγαμε 6.200 με full trim, δεν ξενέριζε, δεν έκανε, πιάσαμε και τον κόφτη, οπότε κύριε Μιχάλη μας Μεγαλύτερες προπέλες. Που σημαίνει περισσότερα μίλια και καλύτερες επιδόσεις. Περισσότερα μίλια, καλύτερες στις μεσαίες, θα ρίξει κατανάλωση. Το πλανάρισμα, όπως είδες, Αλέξανδρε, είναι άμεσο, έτσι. Όταν λέμε άμεσο, αμεσότατο. Για πάμε. Γιατί έχει φοβερή ροπή και οι δύο μηχανές μαζί δίνουν φοβερή ροπή. Για πάμε μία. Ναι. Πάμε να δούμε την οικονομική ταχύτητα ταξιδιού, στροφές, κατανάλωση, να δούμε τις στροφές στο maximum, δούμε και εκεί τις καταναλώσεις, τις ταχύτητες. Έχουμε λίγο κόντρα καιρό βοριά, αλλά εντάξει, είναι αρκετά καλός. Υποφερτό, πάμε. Υποφερτό, μια χαρά. Κοιτάξτε, γιατί έχουμε κόντρα καιρό γι' αυτό, τώρα το γυρίσουμε ανάποδα, κάτσε. Εδώ είναι 0,7, πιάστε. 3.700 στροφές, 27 κόμβοι, 0,7 καίει το σκάφος, δηλαδή 1,4 λίτρα οι δύο μηχανές. Η οικονομική ταχύτητα ταξιδιού στους 27 κόμβους με 3.700-3.800 στροφές. Εντάξει, είναι πολύ καλά, έτσι. Πάρα πολύ καλά. Ναι, ναι. 1,4 και οι δύο μηχανές. Ναι, ναι, ναι. Από 1 λίτρο το μίλι και το SV να πούμε. 1 λίτρο πάει. Για να πιάσει 27 κόμβους, 1 λίτρο και το μίλι. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα. Τριαράκι γεμάτο με αρκετό αέρα και πάμε κόντρα. Πάμε στις 5.000 να δείξουμε. Ναι. Και πόσους κόμβους βγάζει, 37,5. 42,5. 43. 5.900. 43,5. 6.000. 44. 6.100. 44,5. 6, 7, 8, 6.200. Δεν πιστεύω ότι ένα σκάφος στα 7,5 μέτρα χρειάζεται να πάει παραπάνω από αυτό, καθώς πάντοτε ταξιδεύουμε με 25-30 κόμβους, αλλά δείχνουμε τις δυνατότητές τους στην παρουσίαση αυτή. Η ιδέα είναι να βάλουμε δύο μηχανές σε ένα σκάφος στα 7 μέτρα. Καταλαβαίνει για ποιο λόγο έγινε, έτσι. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί πελάτες που θέλουν μια έξτρα ασφάλεια, μεγάλη ροπή για μεγάλα ταξίδια. Και βέβαια η ευστάθεια που σου λένε οι δύο μηχανές. Από εκεί και πέρα είναι στη κρίση του πελάτη και την ανάλογη χρήση που θα κάνει για να επιλέξει μία ή δύο μηχανές. Βγαίνει και ένα μία και με δύο. Ναι. Επίσης σημαντικό το ότι δεν χρειάζεται εφεδρική μηχανή.
Την επόμενη μέρα πιάσαμε και 47 κόμβους, αλλά δεν χρειάστηκε να το τραβήξουμε. Επίσης, το στήσιμο που έχει αυτή τη στιγμή θα σήκωνε και 23 προπέλες λόγω του ότι είναι ελαφρύτερο. Καταλήξαμε όμως στις 21,5, διότι συνήθως ο εξοπλισμός και το βάρος του θα είναι παραπάνω από αυτό. Όπως βλέπεις, Αλέξανδρε, έχουμε προσέξει στο να υπάρχει μια απλότητα και όπως λένε και οι Αγγλοσάξονες, simplicity is genius. Δηλαδή δεν θέλουμε πολλά, αλλά ό,τι βάζουμε να είναι χρηστικό, πρακτικό και να αντέχει στον χρόνο. Καλές πωλήσεις να έχετε, κύριε Μιχάλη. Να είσαι καλά, Αλέξανδρε. Σε ευχαριστώ πολύ. Δείξτε του την ώρα που θα σηκώνεται. Είσαι έτοιμος? Ναι. Ας τον ανοίγει. Όπα, ήταν ανοιχτό το ντουλάπι. Γάμο του, κάτσε να το ξανακάνουμε. Στο δεν κάνει ήχο. Τραβάει τώρα, λέει 002, 3. Και να αποσβήνει ένα κόκκινο λαμπάκι. Ναι, εδώ. Αυτό σημαίνει ότι τραβάει βίντεο. Εντάξει. 2-3 πλάνα θέλουμε, τραβάει τις μερικές κύκλους αυτά. Ναι, θα τραβάω μόνο εμένα. Πάει το μαλλί. Τι πλάνο να τραβήξω τώρα με αυτό το μαλλί. Ευχαριστώ.